Εις δε εξ αυτών, ειδών ότι η άθη υπέστρεψε με τα φωνής μεγάλης, δοξάζων των Θεών, και έπεσεν επί πρόσωπον παρά τους πόδας αυτού, ευχαριστών αυτό. Αυτά τα λόγια ακούσαμε, αγαπητοί μου, στη σημερινή Ευαγγελική περικοπή, η οποία μας περιέγραψε το θαύμα της θεραπείας των 10 λεπρών. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς με πολλή παραστατικότητα μας διαζωγραφίζει την πράξη της ευγνωμοσύνης του ενός από τους 10 λεπρούς. Όταν αντελήφθη ότι θεραπεύτηκε, τότε χωρίστηκε από τους άλλους 9 συντρόφους του, γύρισε πίσω και μόλις ξανασυνείδησε το Χριστό, έπεσε με το πρόσωπο στα πόδια του και δεν έσωνε να τον ευχαριστεί για τη μεγάλη ευεργεσία που του έκανε, αναδεικνύοντας έτσι τον εαυτόν του πρότυπο και υπόδειγμα ευγνωμοσύνης. Η ευχαριστία ως πράξης ευγνωμοσύνης είναι ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία της πνευματικής ζωής. Και μας τη δίδαξε πρώτος αυτός ο ίδιος ο Κύριος, όταν έλεγε απευθυνόμενος προς τον Πατέρα: «Πάτερ, ευχαριστώσει ότι ήκουσάς μου». Και οι μαθητές, οι Απόστολοι που παρακολουθούσαν όχι μόνο τι έλεγε, μα και τι έκανε ο Κύριος, έμαθαν και αυτοί να ευχαριστούν. Θα πει αργότερα ο Απόστολος Παύλος: «Δια τούτο και εμείς ευχαριστούμεν το Θεό αδιαλείπτως». Και σε κάποιο άλλο σημείο: «Οφείλομεν ευχαριστήν το Θεό πάντοτε». Όμως και οι Άγιοι συνεχώς ευχαριστούν τον Κύριο στον ουρανό. Διαβάζουμε στην Αποκάλυψη, οι 24 πρεσβύτεροι, οι ενώπιον του θρόνου του Θεού, έπεσαν επί τα πρόσωπα αυτών και προσεκίνησαν το Θεό λέγοντες: «Ευχαριστούμεν σοι, Κύριε ο Θεός ο Παντοκράτορ». Ευχαριστία λοιπόν, ένα έργο το οποίο εκτελούν και οι Άγιοι Άγγελοι διαρκώς στον ουρανό. Οι στάμενοι, διαβάζουμε και πάλι στην Αποκάλυψη, γύρω από το θρόνο του Θεού προσκυνούν και λέγουν: «Αληθώς η ευλογία και η δόξα και η σοφία και η ευχαριστία και η τιμή και η δύναμη και η ισχύς ανήκει στο Θεό μας στους αιώνας των αιώνων». Γι' αυτό και το Πνεύμα το Άγιο μας παραγγέλει: «Εν παντί ευχαριστείτε, τούτο γάρ θέλημα Θεού εν Χριστώ Ιησού εις ημάς». Δηλαδή για όλα να ευχαριστείτε, διότι τούτο είναι το θέλημα του Θεού που μας το δίδαξε ο Ιησούς Χριστός. Πρέπει όμως να πούμε ότι η ευχαριστία συνδέεται στενά με την πίστη. Ποτέ δεν θα μπορέσουμε να ευχαριστήσουμε τον Κύριο εάν με τα μάτια της πίστεως δεν βλέπουμε τι μας έδωσε. Και μας έδωσε, αλήθεια, τόσα πολλά και τόσο μεγάλα δωρήματα ο Κύριος. Για μας δημιούργησε το θαυμαστό και όμορφο αυτό κόσμο που μας περιβάλλει. Μας έδωσε συντρόφους και φύλακες, αγγέλους και αρχαγγέλους, και δεν μας δημιούργησε εμάς τους ανθρώπους όπως όλα τα άλλα δημιουργήματα, αλλά μας έκανε κατ' εικόνα και καθομοίωση δική του. Και όταν εμείς, οθούντες την αυτονομία, απομακρυνθήκαμε από Αυτόν, Εκείνος δεν μας εγκατέλειπε. Έστειλε τον Υιόν Του το μονογενή να μας σώσει από την αμαρτία, το θάνατο και το διάβολο. Η σωτηρία μας είναι
το μεγαλύτερο δώρο του Θεού. Ένα δώρο που ολοκληρώνεται από το Πνεύμα το Άγιο μέσα στην Εκκλησία με τα μυστήρια και τις Άγιες αρετές που είναι ασυνήθιστα προσιτές σε όλους τους ανθρώπους όλων των εποχών, που όμως αποφάσισαν μόλι τους στην καρδιά να σωθούν. Η πίστη λοιπόν είναι ο πρώτος όρος υπάρξεως της ευχαριστίας προς το Θεό, αλλά η ευχαριστία συνδέεται και με την ταπείνωση. Ο εγωισμός και η φιλαυτία εμποδίζουν την αναγνώριση της ευγνωμοσύνης, γιατί όσα δίδονται στον άνθρωπο τα θεωρεί όλα αυτονόητα. Ο ταπεινός όμως ευχαριστεί για όλα το Θεό, γιατί θεωρεί πως δεν είναι υποχρεωμένος να του κάνει καμιά ευεργεσία. Και όταν κανείς ευχαριστεί, τότε δέχεται περισσότερες ευεργεσίες. Λέει ο Άγιος Ισαάκος Σύρος, η ευχαριστία του λαμβάνοντος ερεθίζει τον δίδοντα του δούνε δωρήματα μείζωνα των προτέρων. Όταν κανείς λαμβάνει κάτι και ευχαριστεί, τότε ερεθίζει κατά αυτόν τον τρόπο αυτόν που δίνει να του δώσει μεγαλύτερα χαρίσματα και δωρήματα. Και ακόμη συνεχίζοντας λέει, ουδέν δώρημα διαμένει χωρίς προστίκης, ή μη των στερούμενων ευχαριστίας. Ζωντανό παράδειγμα ο θεραπευτής λεπρός. 10 ήταν εκείνοι που θεραπεύτηκαν από τη σωματική λέπρα. Όμως ο ένας ξεχώρισε από τους 10, επέστρεψε και ευχαρίστησε από καρδίας τον Κύριο. Και αυτή η ευχαριστία του, αυτή η ευγνωμοσύνη του ηρέθησε τον Ιησού Χριστό για να το δώσει κι άλλα, και του δώσε. Το θεράπευσε στη συνέχεια και την ψυχή από την άλλη λέπρα, τη λέπρα τη μεγαλύτερη, τη λέπρα της αμαρτίας. Αναστάς πορεύου, του είπε, η πίστη σου σε σοκέσε. Η ευχαριστία στο Θεό έχει όμως και άλλο κέρδος. Μας καθιστά οικειοτέρος του Θεού, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Η ευχαριστία εκείνο μεν, το Θεό δηλαδή, ουδέν προστίθηση. Η δικιά μας ευχαριστία προς το Θεό δεν προσθέτει τίποτα στο Θεό. Ημάς δε οικειοτέρος αυτό κατασκευάζει. Ημάς όμως μας κάνει οικείος του, οικειοτέρος του. Και αλήθεια, ποιος δεν θα ήθελε να είναι οικείος του Θεού? Ένας τον ομάρχη γνωρίζει και είναι οικείος και αισθάνεται ασφαλής, ή έναν υπουργό, έναν πρωθυπουργό ή έναν πρόεδρο της δημοκρατίας ή βασιλιά του κράτους, και αισθάνεται ασφαλής, δεν θα του λείψει τίποτα. Αν κάποια στιγμή κάτι χρειαστεί, πιστεύει ότι θα το βρει, θα τον βοηθήσουν αυτοί οι μεγάλοι, οι δυνατοί. Για φανταστείτε να γίνεται κανείς οικείος του Θεού, πόση παρησία αποκτά μπροστά στο Θεό. Και τι σημαίνει παρησία? Σημαίνει ικανοποίηση όλων των αιτημάτων. Τέτοια παρησία έχει η Θεοτόκος. Η Θεοτόκος, ό,τι ζητήσει από τον Κύριο θα της το κάνει. Θυμόσαστε στο γάμο της Κανά, όταν του ζήτησε να τους δώσει κρασί γιατί τους είχε τελειώσει? Στην αρχή έδειξε μια, θα λέγαμε εντός εισαγωγικών, δυσφορία ο Χριστός, αλλά αμέσως έσπευσε να ικανοποιήσει το αίτημα της μητέρας του. Παρησία έχουν και οι Άγιοι. Γι' αυτό όταν έφτανε η ώρα της κοιμήσεώς των, τότε
μάζευαν τα πνευματικά τους τέκνα και τους έλεγαν «Εάν βρω παρησία στο Θεό, θα εύχομαι για σας, να είναι μαζί σας». Έτσι λοιπόν, είναι μεγάλο πράγμα η ευχαριστία, η οποία μας κάνει οικείους στο Θεό. Πρέπει να ευχαριστούμε το Θεό για όλα, και για τα ευχάριστα και τα λυπηρά, διότι και τα λυπηρά, όπως μας τονίζει ο Απόστολος Παύλος, της αγαπώσει των Θεών πάντα συνεργεί εις αγαθών. Ένα μικρό ατύχημα πολλές φορές μας σώζει τη ζωή. Θυμάμαι πριν από λίγα χρόνια μια ομάδα ανθρώπων από κάποια πόλη της Ελλάδος ξεκίνησε να πάει στην Κωνσταντινούπολη. Όταν έφτασαν κάπου στη Βόρειο Ελλάδα, κάποια κυρία αισθάνθηκε αδιαθεσία. Τόση αδιαθεσία ώστε δεν μπορούσε να συνεχίσει το ταξίδι και κατέβηκε από το λεωφορείο μαζί με εκείνη που τη συνόδευε. Αλήθεια, πόσο άσχημα θα αισθάνθηκε που έχασε ένα τέτοιο ταξίδι. Όχι όμως, αυτή ήταν η πιο ευτυχής. Έπρεπε να είναι η πιο ευτυχής και αργότερα θα το καταλάβαινε, γιατί όταν το λεωφορείο πήγε στην Κωνσταντινούπολη, κάποιος Τούρκος αναρχικός το βάλε φωτιά και κάηκαν ζωντανοί όλοι οι επιβάτες σε αυτό το λεωφορείο. Να λοιπόν που και τα λυπηρά, και για τα λυπηρά θα πρέπει να ευχαριστούμε, γιατί δεν ξέρουμε γιατί τα παραχωρεί ο Θεός, ο οποίος είναι αγαθός και είναι σίγουρο ότι για τη σωτηρία μας τα παραχωρεί. Πρέπει ακόμη να ευχαριστούμε τον Κύριο για όλα τα αγαθά που μας συντηρούν στη ζωή, αφού φαίνεται αξιόπιστος σε αυτό που του ζητούμε. Και τι του ζητούμε? Λέμε «Πάτερ ημών, τον άρτον ημών, τον επιούσιον δώσ' ημίν σήμερον». Δώσ' μας το ψωμί, δώσ' μας την τροφή αυτή που θα μας συντηρήσει, θα συντηρήσει την ουσία μας, τη φύση μας, και μας δίνει το ψωμί, μας δίνει τα αγαθά ο Θεός. Συνεπώς πρέπει να τον ευχαριστούμε. Και όπως λέει ένας απολογητής των πρώτων αιώνων, ο Αριστίδης, «Κατά πάσαν ώραν εν παντή βρώματι και ποτό και της λυπής αγαθής να ευχαριστούμε τον Κύριο». Το ίδιο συμβουλεύει και ο Ιερός Χρυσόστομος. «Τους τροφής αρχομένους ευχαριστήν δι' το Θεό». Όσοι πάνε να φάνε, πρώτα πρέπει να ευχαριστήσουν το Θεό. Είναι πολλοί εκείνοι οι λαϊκοί, οι οποίοι μιμούμενοι τους μοναχούς κάνουν πρώτα το σταυρό τους, σταυρώνουν αυτό που πρόκειται να πιούν ή να φάνε και ύστερα το βάζουν στο στόμα τους. Αγαπητοί μου, από αυτό εδώ το βήμα πολλές φορές έχει λεχθεί από το στόμα του γέροντός μας. Αν θέλουμε το τραπέζι μας να μην μείνει αδιανό και στη χειρότερη πείνα, πρέπει να μάθουμε να προσευχόμαστε, να ευχαριστούμε πριν και μετά το φαγητό. Θα πω και κάτι που λέει ο πατήρ Αυγουστίνος Καντιώτης. Δεν είναι δυνατόν να ονομάζεται τράπεζα λογικών ανθρώπων ένα τραπέζι το οποίο αρχίζει χωρίς προσευχή. Αυτό το τραπέζι είναι αλόγων φάτνη, είναι παχνή. Πρέπει τέλος να ευχαριστούμε το Θεό όταν του ζητούμε κάτι και για τους άλλους και το δώσει. Πάλι ο Ιερός Χρυσόστομος «Δίγαρ ευχαριστήν το Θεό και υπέρ των εις άλλους γενομένων αγαθών». Αλλά η ευγνώμων καρδία δεν ευχαριστεί μόνο το Θεό, μα και τους ανθρώπους. Γράφει ο Κλήμης ο Αλεξανδρεύς ότι η ευγνωμοσύνη είναι εκούσιος δικαιοσύνη.
Ο ευγνώμων είναι δηλαδή πάντοτε δίκαιος και αν ακόμη δεν το ζητηθεί. Και οφείλουμε ευγνωμοσύνη πρώτα στους γονείς μας. Και τι δεν οφείλουμε σε αυτούς? Λέει ο Τοβίτ στο γιο του τον Τοβία στην πνευματική του διαθήκη: παιδί μου, μη υπερίδεις την μητέρα σου, τιμά αυτήν πάσα στα ημέρα στη ζωή σου και πει το αρεστόν αυτή και μη λυπήσεις αυτήν. Και συνεχίζοντας, μνήστητη παιδίον, θυμήσου παιδάκι μου, ότι πολλούς κινδύνους εώρα και έπισή εν την κοιλία. Θυμήσου πόσους κινδύνους πέρασε όταν σε είχε μέσα στην κοιλιά της. Είναι μεγάλη αμαρτία η αγνωμοσύνη προς τους γονείς και ακόμη χειρότερο η κακολογία ή και το έσχατο εκείνο κακό, η χειροδικία. Στην Παλαιά Διαθήκη όποιος κακολογούσε τους γονείς του, όχι όποιος έδραινε, όποιος κακολογούσε. Υπήρχε εντολή στο Δευτερονόμιο: ο κακολογών πατέρα ή μητέρα θανάτου τελευταία του. Τον έβγαζαν έξω από την παρεμβολή, έξω από την πόλη και τον σκέπαζαν λιθοβολώντας τον. Οφείλουμε ευγνωμοσύνη ακόμα και στους διδασκάλους μας, οι οποίοι εκοπίασαν να βάλουν μέσα στο κεφάλι μας τα γράμματα και το ήθος. Οφείλουμε ακόμη ευγνωμοσύνη και ευχαριστία στους κατηχητάς μας, σε εκείνους που μας κήρυξαν το Λόγο του Θεού και μας άνοιξαν τα μάτια και γνωρίσαμε ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μας. Εδώ στο μοναστήρι είναι γνωστό ότι το καλοκαίρι, συγχρόνως με τις ομιλίες που κάνει ο γέροντάς μας, γίνεται και κατηχητικό σχολείο. Πόσο χαίρομαι όταν τελειώνοντας την κατηχητική χρονιά κάποια από τα παιδιά, όχι όλα, περνούν και ευχαριστούν γιατί τους κάναμε κατηχητικό σχολείο. Αυτά τα παιδιά βεβαίως θα έχουν μια, πιστεύω, καλή εξέλιξη, θα γίνουν πνευματικοί άνθρωποι. Όμως οφείλουμε ευγνωμοσύνη και στους πνευματικούς μας πατέρες. Εκεί είδα πολλή ευγνωμοσύνη. Λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος: «Ούκε δυσθήσει ουδένα». Δεν θα σεβαστείς κανέναν περισσότερο από τον πνευματικό σου πατέρα, γιατί αυτός σε οδήγησε ως νυμφαγωγός στο Χριστό, στη σωτηρία. Και ο Απόστολος Παύλος λέει στην προς Εβραίους επιστολή: κοιτάξτε καλά να πειθαρχείτε στους πνευματικούς σας, στους γέροντές σας, να πειθαρχείτε και να υπακούτε, διότι αυτοί αγωνίζονται για σας και αυτόν τον αγώνα για να σας σώσουν, να μην τον κάνουν στενάζοντες, υποφέροντες, γιατί αυτό για σας είναι αλυσιτελές, είναι ασύμφορο, δεν σας συμφέρει, γιατί πίσω από αυτό το επόμενο βήμα είναι η τιμωρία του Θεού σε εσάς. Οφείλουμε τέλος ευγνωμοσύνη και σε όποιον μας έδωσε μια σοφή ή χρήσιμη συμβουλή, γιατί η σοφή και χρήσιμη συμβουλή κάποτε αποδεικνύεται ανώτερη από μια μεγάλη περιουσία. Πόσες φορές λέμε κάτι που αναφέρεται στην υγεία και δεν το ξέρει κανείς και ακούγοντάς το σώζεται, μάλιστα στα ψυχικά νοσήματα, και δεν παύουν οι άνθρωποι να λένε «Σας ευχαριστώ για αυτό που μου είπατε». Συμβουλή ποικίλη μπορεί να αναφέρεται και στο επάγγελμα, μπορεί να αναφέρεται και σε οτιδήποτε άλλο. Αγαπητοί μου, η ευχαριστία και η ευγνωμοσύνη να μην σβήνει ποτέ μέσα στην καρδιά μας. Να λέμε παντού και πάντοτε
το ευχαριστώ μας, έστω και για ένα καλό λόγο, έστω και για ένα ποτήρι νερό. Ας θυμόμαστε πάντοτε ότι ο ευγνώμων δεν λησμονείται ποτέ, ούτε από το Θεό, ούτε από τους ανθρώπους. Γι' αυτό η παραγγελία του Αγίου Πνεύματος, ευχάριστοι γίνεστε, να γίνει συνείδησή μας, να γίνει τρόπο ζωής μας. Και ας μην ξεχνάμε ποτέ ότι κριτήριον ευγνωμοσύνης στους ανθρώπους είναι πάντοτε η ευγνωμοσύνη μας στο Θεό. Αμήν.